Κύριος Γιβαράκης. Είχαμε μια ανακοίνωση πριν ο κύριος Μέρας και λίγο εισαγωγικά και δεν μπορώ να καταλάβω μισή ώρα ευλογούμε τα εγγένεια μας εδώ μέσα. Κάτι το οποίο απαγορεύεται αριστερά και του Βαρικράτη. Εμείς είμαστε για να λύνουμε προβλήματα. Γι' αυτό καταδίκαμε τις εκλογές. Όχι για να ευλογούμε τα εγγένεια μας στα εύκολα, τα οποία σαφώς πρέπει να κατατίθενται, να συζητούνται και να αποφασίζονται. Αλλά πιστεύω ότι θα πρέπει να είστε λίγο πιο μαλακοί, γιατί δεν έχετε ποτέ θέματα που αποσχολούν το Δήμο, τους εργολάβους, τους προμετευτές και όχι μόνο. Εκεί είναι δύσκολο γιατί τα μετράμε σε ψήφους, όπως φαίνεται. Και έχουμε πλακωθεί με συγκρούτη για την έκφραση στις ευχαριστίες, λες και ποιος ξέρει τι κάναμε. Λες και δεν είναι υποχρέωση να το κάνουμε. Δεν άκουσα από κανέναν όμως να δούμε από τους 28 δημοτικούς συμβούλους πόσοι συμμετείχαν σε αυτά τα οποία ευχαριστήσαμε προηγουμένως. Ανακοινώσατε τα σπέρια, κύριε Μέρα. Δεν γνωρίζετε εδώ και χρόνια ότι υπάρχουν παραδοσιακές στολές που στοιχίζουν πόσα χρήματα, κύριε Μέρα? Πολλές χιλιάδες ευρώ. Δεκάδες. Εκατοντάδες. Ποιος τις διαχειρίζεται, ποιος θα πληρώσει τις ζημιές, ποιος ασκεί πολιτική εις βάρος του Δήμου με αυτά τα χρήματα και γιατί επιτρέπουμε να μαλώνουν οι σύλλογοι μεταξύ τους. Γιατί αυτό δεν έρχεται ως θέμα να λυθεί άπαξ διαπαντός? Γιατί θα πρέπει να συνεχίζουμε η δική σας και η δική μας ακόμα και σήμερα? Αυτά θα πρέπει να συζητήσουμε και όχι να μιλάμε τα γένεια μας εδώ μέσα. Και αν είναι δυνατόν, κύριε Πρόεδρε, επειδή όλοι το ακούμε, αλλά κανένας δεν θέλει στο θέμα, και σήμερα να πει ως έκτακτο, εάν αυτό θεσμικά, νομικά και οι συνάδελφοι το θέλουν, να αποφασίσουμε ποιος θα διαχειρίζεται αυτή την περιουσία του Δήμου. Το κάνουμε ως πρόταση. Πιστεύω στο εάν είναι νομικό θεσμικό, δεν το γνωρίζω. Να σας το πω γιατί. Σαββατοκύριακο, ο ένας σύντομος πρακτικός πάει στο Μεσολόγιο και χρειάζεται παραδοσιακές στολές. Την Πέμπτη έχουμε σπέρια και χρειαζόμαστε παραδοσιακές στολές. Ποιος τις δίνει, ποιος τις πάει στο καταριστήριο, ποιος θα πει ότι έκανε ζημιά ο ένας ή ο άλλος. Αυτά λοιπόν πρέπει να τα λύσουμε. Θα πρέπει να εξετάσουμε την information, δεν μπορούμε να το δώσουμε. Εγώ δεν είπα σώ και καλά να πει σήμερα. Είπαμε να υπάρξει μια επιτροπή. Δεν ξέρω, δεν είναι προσπάθεια. Εγώ λέω, πρέπει να το λύσουμε το θέμα. Πρέπει να το λύσουμε. Διότι τα παιδιά αυτά δεν τα έχει κάποιος στο Δήμο. Περιθέρω. Ναι, κύριε Γερεσία, πρέπει να είναι αλήθεια, αλλά δεν είναι. Μπορούμε να το λύσουμε και σήμερα, αν θέλετε. Να πει η Επιτροπή. Έγινε κουβέντα και είπαμε να βρεθούμε να είναι ένας από την αντιπολίτευση, έναν του συμμετέχει. Γιατί δεν το βάζουμε σήμερα να ξέρουμε τι γίνεται? Εκδηλώσεις πρέπει να λυθεί, δεν γίνεται το φθινόπωρο. Τώρα πρέπει να λυθεί από Παρακαλώ, κύριε Πρόεδρε, γιατί δεν το βάζουμε σήμερα και ασφαλώς αυτή η Επιτροπή να λειτουργήσει μετά τα σπέρια για να μην φέρουμε ανακάτωμα σε αυτά τα οποία έχουν προβαλήσει. Δηλαδή, τελειώνοντας τα σπέρια, να αναλάβει η Επιτροπή. Τώρα στο κάνουμε όπως το κάνουμε, δεν θέλουμε να την παραθέσει. Τελειώνοντας όμως και τώρα, αυτή ήταν η Επιτροπή, παίρνει τα παιδιά και ξέρουν τι κάνουν. Κύριε Πρόεδρε, και εμείς και εγώ συμφωνώ με τι θέλω να πω. Γιατί έχουν χαθεί πράγματα. Λοιπόν, Καμία απόλυτη. Καμία. παρακαλώ. Κάνετε μεγάλο λάθος. Εάν λοιπόν αυτό έχετε τη βούληση να το κάνετε και να το κάνουμε και σήμερα μπορούμε να πάρουμε μια απόφαση, δεν πρόκειται να το λύσουμε. Έτσι. Επειδή έχουν διέξει εκτός. Έτσι. Μα τι είναι Γιώργο, 3 παρατάρου και έφυγα. Η έξι είναι τώρα, Όχι Γιώργο, επειδή έχουμε 6 μπορούμε να βάλουμε ένα ακόμα. Εάν είχαμε ένα δεν μπορούσαμε να βάλουμε. Θέλω να το βάλω, το βάζω.
μια επιτροπή, η τριμηλής και πενταμηλής θα αποφασίσει στο Συμβούλιο, η οποία τέλος πάντων θα πάρει όλα τα απαραίτητα μέτρα, ούτως ώστε να έχουμε μια τάξη σε αυτό. Είναι καθαρές, είναι όλα για τις εκδηλώσεις της έδρας. Εγώ νομίζω ότι μπορούμε σήμερα Να βγει σήμερα θέμα. αλλά να μην κάνουμε παρέμβαση με τα τελειώσει τα σπέρια για να μην δημιουργήσουμε προβλήματα. Εάν λοιπόν συμφωνείτε, Πιστεύω ότι δεν είναι θέμα παρέμβαση. Θα πάμε σε μια τάξη στα πράγματα. έχουμε προγραμματίσει όμως τα σπέρια και δεν μπορεί η Επιτροπή αύριο να κάνει παρέμβαση. Ας τελειώσουν τα σπέρια και να κάνουμε μετά. Μα μετά θα υπάρχει και νομιμοποίηση της Επιτροπής. Ας μην θέλει, 6 και 7 και 8 κι άλλο Μπορεί να συνεχίσω κύριε Πρόεδρε. Θεσμικά στους επικεφαλής. Κύριε Δέκο, συγγνώμη. Αυτό το θέμα του μεταρρύσουν θα πει, δεν θα πει να ξέρω. Έκανα πρόταση όταν θα έρθουν τα έκτακτα πρόταση. Θεσμικά λοιπόν στους επικεφαλής, ό,τι αιτήσει μου στέλνουν τον Πρόεδρο, επομένως θα τις διαβάζω. Έχω πάρει 2 από τον κύριο Νοό και Χριστός. Πριν ένα μήνα. Υπέρθυνος από την ο κύριος Μπότσης στη δημοτική κοινότητα. Λοιπόν, πρόβλημα με το περιφερειακό ιατρείο, βλάβη, ιεραρχικά κτλ. Έχει διευθυνθεί το θέμα ή όχι? Έχει τελειώσει το θέμα? Εγώ δεν είπα να έχει διευθυνθεί το θέμα ή όχι? Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία να το ξέρει, σημασία έχει να το λύσουμε. Υπάρχει και ένα άλλο για 2 εκδηλώσεις. Το αντάμωμα των διευθυντών και το πανηγύρι μεταμόρφωση του τέλους. Το οποίο το ζητάει από τώρα να γνωρίζουμε εάν μπορεί ο Δήμος νομικά ή οικονομικά να προσφέρει αυτά τα χρήματα ή μέρος, αλλιώς να ξέρουν και αυτοί τι θα κάνουν. Ο Σύλλογος ή το τοπικό συμβούλιο? Εγώ μιλάω για το τοπικό συμβούλιο. Διότι θέλει μία διαδικασία και την γνωρίζουν πολύ καλά. Δηλαδή, δεν μπαίνει θέμα σήμερα, θα πάει στο Συμβούλιο του Ιουλίου και είναι σίγουρο ότι δεν θα προλάβουν οι διαδικασίες και ομόφωνα να πούμε ναι. Έπρεπε η κρίση να είναι σήμερα στο Συμβούλιο. Δεν είναι. Πώς? Με συγχωρείτε. Ακούστε, κυρία Κυρία. Δεν θέλω να μπερδευόμαστε μεταξύ μας. Κύριε Κοντογέρο, ευχαριστώ πάρα πολύ και να στέλνετε το μιλήτη. Γιατί στο λέω αυτό βασικά στο μέσα. Είναι δυνατόν να βγάλει να την παρατηρήσει. Και παίρνει και εγωιστή. Μιλάμε ότι η αίτηση έχει καταρθεί 23 Μαΐου. Αφού τα γνωρίζεις αυτά, γιατί δεν το έφερες θέμα. Και στην οικονομική και παντού. Και μου αρέσει να γνωρίζω. Εγώ ασφαλώς το γνωρίζω. Αλλά αυτό το πρέπει να μέρες εγώ. Και το φέρνω γιατί. Ακούστε λίγο. Ναι. Ναι, ναι, το πήρα. Είναι έτσι από και το πρωτόκολλο, άστο. Δεν το φέρνω να σου κάνει την πολιτική. Το φέρνω να λύσουμε ένα πρόβλημα. Εσύ, αντί να συμφωνείς, μην πας λιγότερα και δεν καταλαβαίνω γιατί το κάνεις. Μα μου κάνεις παρατήρηση ότι θέλει οικονομική. Βεβαίως έτσι δεν θέλει. Ή δεν το. Με άκου Μα δεν είχα πάρει καν την αίτηση. Τώρα θέλω να σου πω και πότε πήρες. Έτσι να δεν θα τα περάσω. Μπορούμε να λύσουμε κάποιο πρόβλημα καλώς. Δεν μπορούμε. Καλώς, τι άλλο να πω. Αυτά. Εγώ δεν είπα το ότι ζητάει. Λέω, μπορεί να μιλώσουμε καθόλου. Μπορεί να το διαναμένω. Αν αυτό όμως δεν γίνει σήμερα και πάει για τον Ιουλίου και λεφτά όλα να θέλει να δώσεις, δεν θα προλάβει εδώ. Αυτό ήταν. Να προλάβουμε, πες, από εκεί και πέρα, για να θέλετε. Είναι τα άλλα, έχω που να θέλω. Τι να κάνω. Εγώ αυτά θέλω. Θα βρω να σου πει. Θέλετε να το βάλω με κόλος. Δεν θέλετε πάλι θα βρω. Πρέπει να το φέρω. Γι' αυτό είναι